Στις 13 Τετάρτου του 2020 και στις 12 τα μεσάνυχτα ενημερωθήκαμε από γυναίκα που κάλεσε την υπηρεσία μας για μια πιθανή ανέβρεση πτώματος στον Εύωσμο. Έχουμε κάνει τουλάχιστον 6 ανακρίσεις και δεν έχει βγει τίποτα. Ούτε μια χαμημένη πληροφορία, ρε φίλε. Φανή σημάδια στραγγαλισμού, η γλώσσα παγιδεύτηκε μέσα στα δόντια, υπήρχε εκχύμωση των ιστών. Μάνα, βρήκες τίποτα? Πέτρο. Έλα, ρε Πέτρο. Ρε παιδί μου, άκου να σου πω τώρα. Το να φτιάχνεις καφέ για τους νέους. Τις πατάτες τις έκανα στο φούρνο, είναι σαν τηγανιτές. Η σαλάτα είναι από το σούπερ μάρκετ. Πήρα και ένα τάπερ από το σπίτι και είναι όπως έκανε η μαμά. Πέτρο. Εμένα δεν με αξίωσε ο Θεός να κάνω οικογένεια και παιδιά. Ο 7ος μάρτυρας τον γνώριζε το θύμα πολύ καλά.